Ιστορικά έχει αποδειχθεί πως όταν οι αδικούμενοι ξυπνούν, οι εκμεταλλευτές πεθαίνουν. Ο αγώνας μας, που είναι και αγώνας όλων, που είναι αγώνας για κοινωνική ισότητα, για ψωμί, δουλειά και όχι ζητιανιά, θα συνεχιστεί μέχρι τη δικαίωσή του. Όχι άλλη εκμετάλλευση, όχι άλλη υποκρισία, όχι άλλοι καιροσκοπισμοί. Επιτέλους ήρθε η ώρα να διεκδικήσουμε τα καταβασιμένα και απαράδεκτα εκμεταλλευόμενα δικαιώματά μας. Κατελήφθησαν χιλιάδες θέσεις των πραγματικά αναπήρων από ανάπηρους αμφισβητούμενους. Η ηγεσία, η διοικητική ομάδα του Υπουργείου Υγείας και Πρόνοιας θα εκπροσωπηθείτε με κάποιον δικό σας που εσείς θα εκλέξετε. Άμεση σχέση με τη διοίκηση και την άσκηση της εξουσίας. Κύριε Πρόεδρε, είναι ιστορική αυτή η απόφασή σας. Σας δίνουμε την διαβεβαίωση ότι θα την δικαιώσουμε και θα αποδείξουμε ότι είμαστε άξιοι αυτής της εμπιστοσύνης. Κουρουμπλής Παναγιώτης. Όχι. Πάνω από όλους μας, κυρία Πρόεδρε, είναι η πατρίδα και η κοινωνία. Και μετά έρχονται όλα τα υπόλοιπα. Και θα κλείσω γιατί έρχεται στο νου ένας στίχος ενός λευκάδιου ποιητή. Πάρε ένα σβόλο μήτρο και διώξε εκείνα τα σκυλιά που μου χαλούν το φύτρο. Σας ευχαριστώ. Είμαστε η μόνη χώρα που απαιτήθηκε και επευλήθηκε να συναυθεί ένα τέτοιο δάνειο σε περίοδο που μάλιστα πεινούσε ο ελληνικός λαός και να ζητήσει με την καλή έννοια εξηγήσεις από την κυβέρνηση για την επιχειρούμενη και προωθούμενη συμφωνία, την λεγόμενη Διατλαντική Συμφωνία.